Οι σύγχρονες τάσεις στην ψυχιατρική φροντίδα νομίζω κυριαρχούνται από δύο πράγματα. Την εμπλοκή του ασθενούς και της οικογένειάς του στη θεραπεία και επομένως μέσα από αυτή την ενεργή εμπλοκή και την υπεράσπιση των δικαιωμάτων τους σε όλο αυτό το μακρύ οδηπορικό της θεραπείας και της αποκατάστασής τους, και από την άλλη στην συνάρθρωση, στο συνδυασμό, στη συμπληρωματικότητα της ψυχιατρικής θεραπείας με την γενικότερη φροντίδα, την ψυχοκοινωνική αποκατάσταση και σε αυτό που λέμε στην σύγχρονη ψυχιατρική αντίληψη recovery, ανάρρωση του ατόμου. Τι σημαίνει recovery, τι σημαίνει ανάρρωση? Ενώ η μεθοδολογία της ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης, που είναι η ένταξη του ασθενούς στο κοινωνικό του περιβάλλον, η επαγγελματική του αποκατάσταση, η σταθεροποίηση των συμπτωμάτων, η κοινωνική λειτουργικότητα και η βελτίωση της λειτουργικότητας που πριν είχε εκπέσει από τα εμένοντα και σοβαρά ψυχιατρικά συμπτώματα, όλο αυτό το setting που ανέφερα πριν ήταν δημιούργημα των ίδιων των επαγγελματιών ψυχικής υγείας και των επαγγελματιών της ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης. Το recovery έχει μια άλλη αφετηρία. Είναι ο ίδιος ο λόγος των ασθενών, των ληπτών των υπηρεσιών ψυχικής υγείας που μπαίνει στο προσκήνιο και θέτει μπροστά άλλα ζητήματα, όπως της ελπίδας, όπως του νοήματος, όπως του σχεδίου ζωής, όπως της συνέργειας και συνηγορίας, ώστε το ίδιο το άτομο να γίνει ενεργό κομμάτι της κατασκευής ενός σχεδίου φροντίδας για το άτομο, για το ίδιο το άτομο. Με αυτή την έννοια ξεκίνησε αυτό το κίνημα του recovery εδώ και 12-15 χρόνια από τους ίδιους τους λήπτες των υπηρεσιών ψυχικής υγείας στον Καναδά, στην Αμερική, στην Αγγλία, όπου είχαν την δυνατότητα, το κουράγιο και το θάρρος να πούν προς τα έξω με δημόσιο λόγο ότι πράγματι άκουγα φωνές, πράγματι είχα παραλήρημα, αλλά αυτό δεν με εμπόδισε να έχω ένα κομμάτι που να με κάνει να βιώνω όχι μόνο την οδύνη της αρρώστιας μου, αλλά να βιώνω και κομμάτια της πραγματικής ζωής που βιώνετε και εσείς οι υπόλοιποι υγιείς άνθρωποι. Με αυτή την έννοια, το κουράγιο αυτό μας δίνει ένα πολύ μεγάλο θάρρος να προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα την ψυχιατρική φροντίδα, την αποκατάσταση και την επανένταξη του ατόμου στην κοινότητα. Έχοντας στο κέντρο τις ανάγκες μέσα από ολιστική προσέγγιση, τις επιθυμίες, αλλά και τη συνεργασία με τον ίδιο τον ασθενή και την οικογένειά του. Δεν υπάρχει ανάρρωση, δεν υπάρχει σχεδιασμός ψυχιατρικής φροντίδας χωρίς αυτή την συνεχή και διαρκή συνεργασία, όχι μόνο πια με τον ίδιο τον ασθενή και την οικογένεια, αλλά και την εκπροσώπηση των ασθενών μέσα από τους συλλόγους των ληπτών, τους συλλόγους των οικογενειών που υπάρχουν ήδη και στη χώρα μας. Νομίζω ότι η νέα ψυχιατρική αντίληψη και η νέα ελπίδα θα προέλθει όχι μόνο από την αλλαγή της κουλτούρας της ψυχιατρικής, κάτι που αφορά την διαμάχη που γίνεται, που πολλές φορές είναι και έντονη, στο εσωτερικό της ψυχιατρικής κοινότητας, η αλλαγή του ψυχιατρικού παραδείγματος, η αλλαγή του βιοϊατρικού μοντέλου θα προέλθει μέσα από την εμφάνιση στο προσκήνιο, μέσα από την ακρόαση του λόγου των ληπτών, του λόγου των οικογενειών και του λόγου των επαγγελματιών που είναι σε θέση και έχουν την αντοχή και την πρόθεση να θέσουν σε περώτηση τον παραδοσιακό τους ρόλο. Δηλαδή στην ουσία να αναδείξουν τον πόλο της φροντίδας, τον πόλο του συνοδοιπόρου του ατόμου, του υγιούς κομματιού του ατόμου, αλλά και του άρρωστου κομματιού στην πραγματικότητα, από την συνηγορία τους προς ή την νομιμοποίηση του φυλακτικού ρόλου της ψυχιατρικής. Νομίζω ότι το μέλλον της ψυχιατρικής και το μέλλον της κοινωνικής ψυχιατρικής θα παιχτεί γύρω από αυτό το πολύ μεγάλο στίχημα.